Παιδιά, εγώ είμαι ο Γιώργος και όπως βλέπετε κάνω ένα μέρος YouTube και είμαι ένας νέος. Θα σας πείσω για να ξέρετε, είμαι ο Γιώργος, το site μου είναι όλο αυτό, έχω όλα αυτά, έχω κάνει βίντεο, play stories και συζήτηση που μπορώ να κάνω. Όσοι θέλετε να μου κάνουν like, στα like δηλαδή εγώ θα σας κάνω βίντεο, θα σας κάνω βίντεο, αλλά αυτό μέχρι να κάνει like. Δεν με έχουν κάνει like, δεν με έχετε κάνει like. Και όπως βλέπετε, εγώ είμαι ένας YouTuber. Θα σας δείξω τα κανάλια που ξέρω εγώ. Είναι ο Αντώνης 007 Γκουρου, ο τρελός Γιούρος, ο Μέγκας Εμπέξτε, ο φίλος του, ο Jason, ο Toby Gay, αυτός είναι ξανά ο Toby Game 3, ο Toby Game 2 και αυτό είναι. Ίσως αυτός θα βγάζει Minecraft και αυτός θα βγάζει ο Skydogs. Αυτόν το ξέρουμε, κάποιοι αυτός είναι κάνει αστείο, και ο Σλαμακό. Αυτός είναι ένας που βγάζει αστείο. Και όπως ξέρετε θα σας κάνω σε πρόγραμμα ή Minecraft ή War of Tanks ή War from Iron ή Team Fortress ή κάτι από το Steam ή ό,τι να είναι. Άμα θέλετε να σας κάνω άλλα βίντεο, να μου το γράψετε στη συζήτηση, εντάξει? Και όπως ξέρετε, δεν έπρεπε να πείτε, όπως ξέρετε, ελπίζω να σας αρέσει. Θα είμαι πάντα δίπλα σας σαν ένας καλός φίλος σας, όσοι θέλετε να με έχετε σαν φίλο. Δηλαδή έχω διάφορα παιχνίδια, αν θέλετε, εδώ είναι τα αρχεία που θα βάλω το βίντεο στο YouTube, και κανένα δεν μου έχει κάνει δυστυχώς like, γιατί είναι η πρώτη μου μέρα στο YouTube. Και όπως ξέρετε, ελπίζω να ξέρετε κάτι αγαπημένο σας, και εγώ έχω το Minecraft και το War of Tanks. Συγγνώμη, και αυτό που τραβάω δεν είναι σε κάμερα. Τραβάω από το iPad γιατί δεν έχουμε ακόμα μια κάμερα που δουλεύει. Αυτή είναι η άρεση. Δηλαδή τώρα πρέπει να καταφέρω να πάρω κάμερα για να το έχω ολόκληρο και να κάνω κατευθείαν στο YouTube, να το στέλνω. Πρέπει να κουνάς αυτό. Νομίζετε πως μόνο αυτό το κέντρο αντέχει. Όπως ξέρετε, είμαι ένας στο YouTube και ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό, και να μάθετε, και γεια σας.